Καλώς ήρθατε στη Natalie's Cozy Land. Σήμερα λοιπόν θα κάνουμε το DIY φωτιστικό, θα κάνουμε το φωτιστικό από παπιέ μασέ που σας έχω υποσχεθεί εδώ και τόσο καιρό και για το λόγο αυτό έχω εδώ μαζί μου το μπαλόνι. Το μπαλόνι λοιπόν θα με βοηθήσει να φτιάξουμε μαζί το DIY φωτιστικό και ελπίζω να σας αρέσει. Σε ευχαριστούμε μπαλόνι! Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε για να φτιάξουμε αυτό το φωτιστικό είναι να ετοιμάσουμε το χαρτοπολτό μας. Ο χαρτοπολτός λοιπόν γίνεται ως εξής. Κόβουμε παλιές εφημερίδες σε μικρά κομματάκια και τα βάζουμε μέσα σε μία λεκάνη. Ύστερα προσθέτουμε νερό και το αφήνουμε έτσι για ένα βράδυ. Την επόμενη μέρα κοιτάμε το πρωί αν έχει λιώσει αρκετά καλά, αν έχει γίνει δηλαδή αρκετά πολτώδες το υλικό μας. Αλλιώς μπορούμε να το κόψουμε σε πιο μικρά κομματάκια ή και να το ζυμώσουμε λιγάκι. Αφού βεβαιωθούμε λοιπόν ότι το υλικό μας είναι εντάξει, ρίχνουμε το περιττό νερό και προσθέτουμε ατλακόλ. Έπειτα ο χαρτοπολτός είναι έτοιμος για χρήση. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε φτιάχνοντας τον χαρτοπολτό και να δούμε πώς θα γίνει αυτό το φωτιστικό βήμα-βήμα. Κόβουμε την εφημερίδα σε μικρά κομματάκια και τα βάζουμε σε μία λεκάνη ή κουβά. Γεμίζουμε τα 3/4 της λεκάνης με εφημερίδα και προσθέτουμε 1/4 νερό. Αφήνουμε το μείγμα για 1 με 2 βράδια. Κόβουμε με ένα ψαλίδι τις γυψόγαζες σε λωρίδες. Βουτάμε τις γυψόγαζες σε νερό και τις τοποθετούμε περίπου στο μισό του μπαλονιού, ανάλογα πάντα με το σχήμα που θέλουμε. Έπειτα συνεχίζουμε με μία στρώση από εφημερίδες. Βουτάμε τις εφημερίδες σε αραιωμένη με νερό ατλακόλ και τις τοποθετούμε πάνω από τις γυψόγαζες. Κρεμάμε το μπαλόνι για να στεγνώσει 1 με 2 βράδια. Μετά από 1-2 μέρες παίρνουμε το μείγμα με τις εφημερίδες και ρίχνουμε το περιττό νερό. Προσθέτουμε την ατλακόλ και ανακατεύουμε καλά. Ζυμώνουμε το μείγμα για να γίνει ακόμη πιο πολτώδες. Ξεκινάμε να τοποθετούμε το χαρτοπολτό στο μπαλόνι. Όσο καλύτερα δουλέψουμε το υλικό με τα χέρια μας, τόσο πιο λίο θα είναι το αποτέλεσμα. Στο σημείο αυτό το μπαλόνι θα γίνει πολύ βαρύ και δεν θα μπορεί να κρεμαστεί. Τοποθετήστε το σε μία γλάστρα ή σε έναν κουβά για να στεγνώσει. Το φωτιστικό λοιπόν έχει στεγνώσει. Ήθελε γύρω στις 5 με 6 μέρες για να στεγνώσει τελείως. Αυτό βέβαια εξαρτάται και από την ποσότητα του χαρτοπολτού που θα βάλετε. Εγώ έβαλα μία λεπτή στρώση χαρτοπολτού, αλλά νομίζω ότι δεν χρειάζεται και περισσότερο. Το μπαλόνι, καθώς στέγνωνε το φωτιστικό, μίκραινε προφανώς, οπότε είναι εύκολο να βγει τώρα μόνο του και δεν χρειάζεται να το σκάσω. Αν δείτε ότι το δικό σας μπαλόνι δεν βγαίνει, τότε μπορείτε να το σκάσετε με μία βελόνα. Αφαιρώ λοιπόν το μπαλόνι. Και έχω το φωτιστικό μου. Τώρα λοιπόν θα κάνω πρώτα τις διορθώσεις στο φωτιστικό μου, ώστε να γίνει περισσότερο ομοιόμορφο εδώ κάτω, γιατί καθώς το έφτιαχνα δεν πρόσεχα ιδιαίτερα αυτό το κομμάτι. Θα τις κόψω με ένα ψαλίδι. Εσείς ανάλογα με το αποτέλεσμα που θέλετε να πετύχετε, μπορείτε και από την αρχή να κάνετε τη μία πλευρά πιο μεγάλη. Για παράδειγμα εδώ είναι λίγο μεγαλύτερο το κομμάτι που έχω φτιάξει. Κάνετε ίσιο να είναι τελείως κομμένο ή περισσότερο ακανόνιστο, ανάλογα με το αποτέλεσμα που θέλετε να πετύχετε. Μετά από αυτό θα το βάψω. Έχω αποφασίσει να το κάνω άσπρο από πάνω και πορτοκαλί από μέσα. Μπορείτε αν θέλετε να το κρατήσετε και σε αυτό το χρώμα του χαρτοπολτού, αλλά νομίζω θα δείξει καλύτερα βαμμένο. Ξεκινάω λοιπόν να κόβω το φωτιστικό και μετά θα το βάψω.
Χρησιμοποιώ πλαστικά ή ακριλικά χρώματα και ένα πλακέ πινέλο περίπου 3 εκατοστών. Να φοράτε παλιά ρούχα, γιατί αυτά τα χρώματα δεν βγαίνουν ύστερα, και να στρώσετε κάτω εφημερίδες. Το φωτιστικό λοιπόν είναι έτοιμο, έχω βάψει το εξωτερικό του λευκό και το εσωτερικό του πορτοκαλί. Στο εσωτερικό, στα σημεία που έχει τοποθετηθεί η γυψόγαζα είναι περισσότερο λίο, ενώ στα σημεία που δεν έβαλα είναι πιο τραχή. Επίσης κάτι που έκανα ήταν ότι στα σημεία που ήταν μόνο η εφημερίδα έβαψα πρώτα λευκή την επιφάνεια και μετά πέρασα το πορτοκαλί για να μην χάσω πολύ χρώμα, επειδή είχα περισσότερο λευκό. Για να περάσετε λοιπόν το φωτιστικό στο ταβάνι, θα πρέπει να φωνάξετε έναν ηλεκτρολόγο ή έστω κάποιον που να το έχει ξανακάνει. Έχω πάρει λοιπόν αυτό το ντουί. Και να το. Καλό θα ήταν βέβαια να σας βοηθήσει κάποιος σε αυτό το σημείο, να κρατάει δηλαδή το φωτιστικό και να περνάτε εσείς το ντουί, γιατί ενδεχομένως να το πληγώσετε καθώς θα προσπαθείτε να το περάσετε. Είναι λοιπόν έτοιμο και τώρα θα το δούμε στο ταβάνι. Το φωτιστικό λοιπόν έχει κρεμαστεί, είναι στη θέση του, είναι έτοιμο. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Μετά από τόσο καιρό αυτό το project έχει φτάσει στο τέλος του. Ήταν ένα σχετικά χρονοβόρο project, κυρίως λόγω της διάρκειας που θέλανε τα διάφορα στρώματα για να στεγνώσουν. Δηλαδή, ο χαρτοπολιτός ήθελε την προετοιμασία του για ένα βράδυ, εγώ τελικά το άφησα και 2. Νομίζω ότι αν το αφήσετε και 2 βράδια θα γίνει ακόμη πιο smooth, ακόμη πιο πολτώδες το υλικό και θα είστε πιο άνετοι στη χρήση του ύστερα. Οπότε αφήστε το και 2 βράδια, δεν πειράζει, δεν θα πάθει τίποτα. Έπειτα έβαλα τη γυψόγαζα και από πάνω την εφημερίδα, αυτό επίσης ήθελε 1 μέρα για να στεγνώσει. Και μετά έβαλα τον χαρτοπολιτό. Ο χαρτοπολιτός για να στεγνώσει έκανε γύρω στις 5 με 6 μέρες, οπότε αυτό είναι το περισσότερο χρονοβόρο. Και ύστερα το έβαψα. Θα ήθελα επίσης να σας ενημερώσω και για το κόστος του project. Το μπαλόνι κόστισε 5 ευρώ. Νομίζω ότι ήταν αρκετά ακριβό και πιστεύω ότι μπορείτε να βρείτε φτηνότερο, αλλά επειδή ήταν ένα μαγαζί στη γειτονιά, το οποίο μου το φούσκωσε κιόλας, το πήρα. Οι γυψόγαζες κόστισαν 2,5 ευρώ το πακετάκι, το οποίο δεν μου έφτασε τελικά, θα ήθελα και ένα ακόμη. Το ντουί κόστισε 5,5 ευρώ και ήταν από το IKEA. Η λάμπα βέβαια εξαρτάται από τη λάμπα που θα βάλετε, αυτό είναι σε κάθε φωτιστικό όμως. Επίσης πήρα μία κόλλα, μία ατλακόλ, η οποία είχε 2,70 από μαγαζί με χρώματα σιδηρικά. Το χρώμα που έχω βάψει από μέσα το πήρα από είδη χειροτεχνίας, είναι από τα Άμστερνταμ τα ακριλικά, οπότε ήταν λιγάκι πιο ακριβό, είχε 4,70. Νομίζω ότι καλύτερα είναι να πάρετε από χρώματα σιδηρικά τα χρώματά σας, θα βγουν πιο φτηνά. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτή την τεχνική και να την προσαρμόσετε στα δικά σας μέτρα. Να φτιάξετε ένα πιο μικρό, να φτιάξετε ενδεχομένως πολλά μικρά καπελάκια που θα κρέμονται από πολλά ντουί και αυτό θα είναι όμορφο. Στο επόμενο λοιπόν επεισόδιο θα δούμε πώς μπορείτε να φτιάξετε τα δικά σας ποτήρια από βάζα που είχαν μαρμελάδα, που είχαν μέλι ή κάτι άλλο. Και εκεί μπορείτε να πίνετε τα καλοκαιρινά σας ροφήματα. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε μπορείτε να κάνετε subscribe στο κανάλι. Επίσης μπορείτε να δείτε και το πρώτο μου βίντεο για το πώς έχουν τοποθετηθεί αυτά τα κάδρα στον τοίχο. Πώς να κάνετε δηλαδή ένα κολάζ από κάδρα. Νομίζω ότι τα είπα όλα. Σας χαιρετώ και ελπίζω να φτιάξετε αυτό το φωτιστικό ή κάποιο παρόμοιο και να μου το στείλετε να το δω. Θα τα πούμε πάλι.